Βαγγελοφόρη στέλνει παντού το μήνυμά του. Προχωράμε μαζί, προχωράμε δυνατά, προχωράμε ενωμένοι. Δίνουμε μαζί τον έτοιμο αγώνα για τον νέο Δήμο. Πάμε δυνατά μπροστά λοιπόν. Στις 7 Νοέμβρη πάμε να σφραγίσουμε τη μεγάλη νίκη, τη μεγάλη νίκη της αυτοδιοίκησης. Πάμε λοιπόν για τη νίκη της ενότητας, για τη νίκη όλων των πολιτών. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί, προσπάθησαν να μας διαιρέσουν. Δεν τους αφήσαμε. Παλέψαμε λοιπόν για την ενότητα και περάσαμε τον Καλλικράτη. Καλλικράτη λοιπόν έχει μεγάλη και ιστορική σημασία, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Ανοίγει νέες ελπιδοφόρες προοπτικές σε όλους τους τομείς. Είναι ο νέος Δήμος για τον οποίο αγωνιστήκαμε αδιαπραγμάτευτα, ώστε αφέμερινού πολυκενάωσαν να ενωθούν σε ένα μεγάλο και ισχυρό ανθρώπινο αλλά και ανεπτυγμένο Δήμο. Προσωπικά κατηγορήθηκα. Μου προσήψαν πολλά επιχειρήματα, συκοφαντίες, σατρά, άθλια, κακοπροαίρετα. Τα αφήνω πίσω όμως για το καλό του τόπου μου, οπότε δεν μας βολεύει. Καθένας έχει την ιδεολογική τοποθέτηση. Αυτά όμως τα αφήνουμε για τις βουλευτικές εκλογές όποτε και όταν γίνονται. Εδώ όμως είμαστε όλοι φίλοι, συναγωνιστές από όλες τις παρατάξεις. Από τη Νέα Δημοκρατία, από το ΠΑΣΟΚ, από το ΛΑΟΣ, από τα οικολογικά κινήματα, τους περιβαλλοντικούς, ευαίσθητους ανθρώπους περιβαλλοντικά, από όλους τους χώρους λοιπόν. Έτσι λοιπόν τα έργα, οι προτεραιότητες για την ενίσχυση, τις βασικές υποδομές και για την βελτίωση της ποιότητας ζωής είναι πρωτίστως τα έργα ίδρυσης, αποχέτευσης, αλλά και τα έργα στο δίκτυο υγείας. Το βάρος, όπως με ακούσατε πολλές φορές, το λέω αλλά και επίσημα πλέον από την κεντρική μας ομιλία εδώ στο Αγγελοφόρη, στους αγαπητούς συντοπίτες του Αγγελοφορείου της Ειρηνούπολης, θα δώσουμε την άμεση και ποιοτική εξυπηρέτηση του Δημότη επί τόπου. Θα ακούσαμε και αυτά το καλοκαίρι. Θα τα πάρει ο Καραμπατζός, λέει, στην Άουσα, στο Δημαρχείο και θα εργαζόμαστε. Τίποτα δεν θα γίνει μετά. Θα ενισχύσουμε λοιπόν και τα ΚΕΠ. Το Δημαρχείο φυσικά θα μείνει εδώ με τον τοπικό αντιδήμαρχο. Θα εξυπηρετήσετε εδώ επί τόπου. Θα στηρίξουμε το αγροτικό, τα αγροτικά ιατρία. Θα στηρίξουμε τα ΚΕΠ και θα παλέψουμε να πάρουμε κι άλλα ΚΕΠ. Κι άλλα ΚΕΠ. Γιατί 1200 προβλέπει ο Καλλικράτης. Όπως πολύ σωστά μου είπε ένας υποψήφιος, δεν θυμάμαι ποιος, θα τρέχουν τα έγγραφα και δεν θα τρέχουν οι άνθρωποι 20 και 15 και 25 χιλιόμετρα. Ο πολίτης λοιπόν και η καλύτερη και ποιοτική εξυπηρέτηση ήταν για μας το Α και το Ω στη λειτουργία του Δήμου. Η διεύρυνση, ανοίξαμε τους ορίζοντές μας. Η Ειρηνούπολη προστατητικά, τα Αθήνα και δυτικά και ανατολικά, η Νάουσα ανατολικά, ανοίξαμε λοιπόν ορίζοντες. Αυτό έπρεπε να γίνει. Και πιστεύω ότι σήμερα πια ότι ο τελευταίος δημότης έχει πειθεί ότι είναι προς όφελός του η συνένωση των δυνάμεων. Δεν θα μπορούσαμε να μείνουμε τρίτος και τελευταίος σε πληθυσμό Δήμο. Ήταν εγκληματικό για αυτούς που το επιχειρούσαν τότε. Είναι το πρώτο περιβαλλοντικό ζήτημα του νέου Δήμου μας. Που άμεσα θα δώσουμε τον αγώνα για επίλυσή του. Δεν λέω ότι είναι εύκολο. Πρέπει να καταπιαστούμε όμως από το ζήτημα αυτό. Περάσατε δύσκολο καλοκαίρι με τη γρήπη του Νείλου, πώς λεγόταν αυτά με τα κουνούπια του Νείλου. Πρέπει να βρούμε λύση, να καθίσουμε, να στύψουμε το μυαλό μας και να διεκδικήσουμε χρηματοδοτήσεις. Προβλέπονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά για να πάρει χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να είσαι έτοιμος να οριμάζεις μελέτες, να ετοιμάζεις σχέδια, σχεδιασμό. Τελείωσαν οι εποχές που πήγαινες με τα μπουκά ή με τον μπάρμπα στην κορώνη και έπαιρνες χρήματα από τα υπουργεία. Τελειώσαν αυτά. Είσαι έτοιμος, θα πάρεις χρήματα. Και έτσι θα κάνουμε λοιπόν. Είναι από τα δύσκολα ζητήματα που πρέπει να ξεκινήσουμε για να δώσουμε οριστική λύση και σε αυτό δεν δυνευόμαστε. Έφερε συμπίρινο. Έχω συμπλήρωνα και γνωρίζετε καλύτερα από μένα και από τους παραγωγούς κυρίως της ΝΑΟΣ που έχουν επιτραπέζιο τι σημαίνει συμπλήρωνα ροδάκινο. Αυτή η ιστορία λοιπόν έχει και όνομα και επώνυμο. Το ξέρετε πολύ καλά εσείς τι επί 10-15 χρόνια συμπίεσαν, κατέστρεψαν το εισόδημά σας. Ευχαριστώ, κυκλοφοριακό. Έτσι παίρνω να δούμε. Αυτά πρέπει να μελετηθούν. Πώς θα γίνει ένας κυκλοφοριακός όλος μια νησίδα, μπάτσε τότε, ή και την τοποθέτηση παναδιών στη γέφυρα, εκεί στο τάφ που στρίβει για Αγγελοφόρη και Πολυπλάτωνο, κάποια φανάρια, μπάτσε τότε. Αυτά είναι ζητήματα καθημερινότητας, θα τα βλέπουμε.
θέλω κλείνοντας να σας πω ότι όλα αυτά δεν μπορεί να τα κάνει σαν ένας άνθρωπος. Ούτε θαυματοποιοί είμαστε, ούτε μάγοι, και ούτε το απόλυτο, όπως κάποιοι αυθάρεστα λένε για τον εαυτό τους. Εμείς θα θέλουμε δίπλα μας, θα θέλουμε συνοδοιπόρους σε αυτό το όμορφο ταξίδι που ξεκινάει τη δημιουργία του νέου Δήμου. Θα είμαστε πάλι εδώ, θα είμαστε μιλητές. Και ο λαός θα δώσει τη στενή απάντηση στους σκευωρούς και τους προβοκάτορες. Μισή από Ελληνόπολη, μισή από Χαρίτα. Λοιπόν, Ανδρεάδο Παρασκευή, Εύη, το Ανέστη. Έλα, Εύη. Ο Γιώργος ο Βασιλείου. Ο συνάδελφος ο δικηγόρος. Έλα, Γιώργο. Ο Αντώνης ο Δάγκας του Αργυρίου, αγρότης, πολυπλάτανο. Η Χριστίνα η Καντάδη Πανταρτίδου, του Γεωργίου, τεχνολόγος βιοπονίας. Έλα, Χριστίνα. Και ο Γιώργος ο Στήλας του Κωνσταντίνου, δάσκαλος. Έλα, Γιώργο. Όμως, επειδή είναι οι κεντρικές μας ομιλίες, σήμερα, αύριο στον Κοπανό και μεθαύριο στην Άουσα, τα κεντρικά ψηφοδέλτια θα τα παρουσιάζω όλα. Έτσι, γιατί είναι παιδιά όλα της ίδιας παράταξης και συναγωνίζονται μαζί για το καλό του τόπου.